Ωραία. Καλώς ήρθατε το 50 Gastro. Σήμερα έχουμε το Vox Populi μαζί μας. Μουσικός, παραγωγός, DJ, Θωμάς. Σωστά. Είναι και αυτή η ταυτότητά μου. Επειδή γράφουμε σήμερα στις 12, έχουμε επιλέξει κάποια πράγματα που έτσι κι αλλιώς θα τρώγαμε τέτοια ώρα και έτσι κι αλλιώς τα σερβίρουμε τέτοια ώρα. Έχουμε αυγουλάκια, έχουμε πίτα μπρόκολο, έχουμε ψωμάκι και έχουμε και άπειρους κόκκους καφέ 3 εδώ πέρα έτσι για ντεκόρ. Η αλήθεια είναι τέτοια ώρα, βασικά αυτή τη στιγμή πίνω καφέ, τον Excessio Espresso που σερβίρει το 50 Gastro. Γιατί συνήθως τέτοια ώρα βασικά πίνω espresso και ας πούμε ειδικά αυγά παίζει να έχω να φάω 300 χρόνια για brunch. Οπότε είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία. Αλλά πίτα μπρόκολο. Αν δεν το έχεις, ότι άμα το πρωί δεν έχεις ρε παιδί μου κάτι να κάνεις όταν φτιάξεις αυγά, ξέρω εγώ. Όχι, ούτε καν. Πρώτον, έχω πολύ δύσκολο το να φτιάχνω πράγματα. Δηλαδή είναι μια διαδικασία που νιώθω ότι μου τρώει χρόνο. Άμα δεν είναι μουσική. Δηλαδή, ναι, πέρα αυτό, εννοώ όλα αυτά. Φαγητό ρε παιδί μου. Δηλαδή, άμα ας πούμε για παράδειγμα κάποια στιγμή γίνω πλούσιος, δεν υπάρχει περίπτωση να μαγειρεύω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα κάνω πλούσια όλα τα μαγαζιά γύρω-γύρω. Και πόσο μάλλον πρωινό για παράδειγμα, συνήθως πρωινά για παράδειγμα με του γλυκού. Και τρελαίνομαι να έχω κρουασάν, ας πούμε. Αλλά ειδικά πρωινό να κάτσω να φτιάξω κάτι πέρα από τόστ, κανένα σάντουιτς, ας πούμε, δεν υπάρχει. Οπότε μακάρι να μένω στον ήλιο να. Εδώ απέναντι να ερχόμουν να τρώω πρωινό στο 50 μένω στο Περιστέρι. Αλλά. Πού σε βρίσκουμε μουσικά? Λοιπόν, αυτό καιρό μετά από 2 χρόνια δεν μπορώ να ανακοινώσω ακόμα. Αλλά νομίζω ότι είμαι στην πραγματική τελική ευθεία του καινούργιου μου άλμπουμ. Να πούμε κιόλας ότι το πρώτο μου άλμπουμ, το Moxie Cult, είχε μιξαριστεί, μαστεραριστεί και στην ουσία και με executive production από το Renegade Instruments στο ιστορικό στούντιο της Καραντίνας του Πολυγόνου. Στο Καραντινάτο. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή θα είναι αρκετά διαφορετικός ο ήχος και το ηχόχρωμα και ο στίχος. Βασικά, το ηχόχρωμα πάνω κάτω θα παραμείνει ίδιο. Έχει αποκλειστικά ελληνικό στίχο. Ούτε ρεφρέν, ξέρω εγώ, αγγλικά κάτι. Ένα κομμάτι έχει ένα ρεφρέν αγγλικό, το οποίο και πάλι, επειδή πρώτον δεν έχω πάρα πολύ μεγάλη δημιουργικότητα στο ρεφρέν, δηλαδή να είμαι 50 Cent να φτιάχνω ένα τέλειο ρεφρέν, για παράδειγμα. Είναι πιο πολύ φωναχτό, συγκεκριμένα λέει Who let the cops out. Οκ. Κάπως έτσι. Spoiler alert. Ναι, spoiler alert. Και θα είναι ή 7 ή 8 κομμάτια ανάλογα με το πώς θα επιλέξω, τι θα επιλέξω να βάλω να βγάλω. Έχω πετάξει πολύ υλικό ούτως ή άλλως, το δουλεύω 2 χρόνια. Αλλά το βασικό νομίζω είναι η πρώτη φορά που θα υπάρξει στάμπα Vox Populi, γιατί είναι η πρώτη φορά που νιώθω ότι κάπως με έχω βρει. Έχω βρει κάπως την ταυτότητα. Ενώ το Moxie Cult για εκείνη την εποχή ήτανε, αλλά στην ουσία παρατήρησα και μετά ότι ο αγγλικός στίχος, σε μένα τουλάχιστον, δεν μπορούσα να εκφράσω. Βασικά, να το πούμε χύμα, να μιλήσω πολιτικά. Ακριβώς όπως χρειάζεται. Δηλαδή, μου φαίνεται ότι by default είναι δύσκολο σε άλλη γλώσσα, όταν δεν τη γνωρίζεις πάρα πολύ καλά, να εκφραστείς και πολιτικά και συναισθηματικά. Αλλά μου φαίνεται κυρίως το πολιτικά είναι δύσκολο, γιατί ο πολιτικός στίχος χρειάζεται και με κάποιο τρόπο να γίνει και κατανοητός και να πιαστεί το μήνυμα συνολικά που θες να περάσεις. Εντάξει, νομίζω έτσι κι αλλιώς στην Ελλάδα ωραίο είναι αυτό, το ότι τελευταία δεν ξέρω πόσα χρόνια, αλλά έχει ανέβει το πόσο δημοφιλή μπορεί να γίνουν τραγούδια, ενώ πέρα από τα έντεχνα ή τα λαϊκά που έχουν ελληνικό στίχο. Δηλαδή υπάρχει πλέον στην Ελλάδα ελληνικός στίχος σε τραγούδια που είναι πιο ηλεκτρονικά, πιο... Ενώ παλιά εντάξει ήταν, ξέρω εγώ, η Stereo Nova. Ναι. Εν τω μεταξύ, η Stereo Nova τώρα πέρα ότι είναι από τα βασικά μου ακούσματα, ας πούμε, νομίζω ότι είναι ένα συγκρότημα που
είναι τελείως σηματοδοτεί και την εποχή του, αλλά και το γεγονός ότι για πάρα πολλά χρόνια αυτό που λες στην ηλεκτρονική δεν επέλεγε κανείς να το κάνει στα ελληνικά. Άμα ξέρεις τους Μικρο, για παράδειγμα. Όπου οι Μικρο βγήκαν με μια επιτυχία, αλλά σαν συγκρότημα, ας πούμε, δεν έχουν τόσο. Ενώ η Stereo Nova είναι το συγκρότημα που έχει. Δεν είναι ότι έχει μια επιτυχία που την ξέρουν όλοι, αλλά έχουν πολλούς ακροατές και πολλές ακροάτριες που ακούνε πολλά τραγούδια τους. Ναι. Αλλά είναι δύσκολο. Και ειδικά το rap σαν rap, για παράδειγμα, άμα βάλουμε και το hip hop, έχει καθιδρυθεί από την αρχή κιόλας στο ελληνικό hip hop, ο ελληνικός στίχος, δεν το συζητάμε. Αλλά στο πιο χορευτικό, πιο groovy hip hop, ήταν πολύ δύσκολο για πολλά χρόνια, ας πούμε, να μην το κάνεις με αγγλικό στίχο, και όποτε το κάνεις, σε λέγανε going through ή trap, ξέρω. Ναι. Ναι, πλέον, ας πούμε, είναι πιο εύκολο. Νομίζω και, εντάξει, μεγαλώνοντας, ας πούμε, είχαμε και λίγο την αίσθηση ότι άμα κάνεις, ότι από κάποια είδη και μετά ο στίχος είναι αγγλικός. Του τύπου rock, όχι λίγο τέτοιο. Ναι, κλασικά rock συγκροτήματα, ρε παιδί. Όταν κάνανε τον Bam ή Raining Pleasure, ξέρω. Ή και πιο παλιά. Ότι ο στίχος θα είναι αγγλικός, γιατί σε αυτά δεν ασχολείσαι τώρα. Άμα είσαι κάποιος εναλλακτικός, πρέπει να είναι αγγλικά τα πράγματα. Ναι, και πλάκα. Αν δεν σκεφτώ ελληνικά rock συγκροτήματα, οι fans του rock δεν τα θεωρούν και τελείως rock. Ναι. Θα τα ακούνε και κάποιοι Έλληνες κάνουν. Ναι. Ή αν ήταν hard rock, ξέρω εγώ, ή stoner σκηνή, ας πούμε δεν υπάρχει ελληνικό στίχος. Ναι, πλάκα τα πιο γνωστά stoner συγκροτήματα, η Planet of Zeus, πρέπει να έχουν ένα. Είναι εξ αρχής. Ναι, εκτός από τους Fake, οι οποίοι όμως βέβαια δεν είναι ότι έχουν ελληνικό στίχο. Ναι. Συνδυάζουν με το παραδοσιακό που είναι άλλη πίστα βασικά. Όντως. Αλλά για παράδειγμα στο ελληνικό στίχο, πλάκα στην ηλεκτρονική, ποιοι άλλοι είχαν ελληνικό στίχο? Ο Σίγμα Τάφ είχε που για χρόνια το έκανε. Ναι. Το έκανε. Ο Κωνσταντίνος Β που μετά από κάποια στιγμή βέβαια δεν μπορείς να το πεις και ακριβώς ηλεκτρονική. Ναι. Μίξαρε πολύ με λίγο έντεχνο, λίγο με διάφορα. Στην Αμμικός, ας το πούμε, ηλεκτρονική, η αλήθεια είναι ότι υπήρχαν ελληνικά. Το θέμα ήταν στο κομμάτι του πιο μπαντοειδές. Ήταν λίγο τα πράγματα. Ναι, ήταν πιο αγγλικά. Ισχύει. Αλλά εντάξει, το βασικό είναι το ότι. Για παράδειγμα, ένα παλιό κομμάτι το είχαμε γράψει και μαζί τότε, θυμάμαι, ήταν το Χουριά. Στο οποίο νιώθω ότι παρότι είναι πολύ πολιτικό κομμάτι και πάλι με κάποιο τρόπο, ας πούμε, ένας Έλληνας Κροατής, μια Ελληνίδα Κροάτρια, δυσκολεύεται να πιάσει το τελικό νόημα. Ναι, να μπει πιο βαθιά Να μπει πιο βαθιά. Είπες ότι έφτασες με αυτό το δίσκο ή τέλος πάντων φτιάχνοντάς τον στο σημείο που είσαι εκεί που θέλεις, δηλαδή για να κάνεις αυτό που θέλεις ακριβώς. Είναι ωραίο συναίσθημα. Ενώ να έχεις βρει, ρε παιδί μου, το ύφος που θες να φτιάξεις, αυτό που σε εκφράζει, ξέρω εγώ. Βασικά δεν το έλεγα ακριβώς ωραίο συναίσθημα, είναι λίγο ανακούφιση. Γιατί αυτό που πάθαινα για χρόνια ήταν ότι ήθελα να κάνω και true αληθινό boom bap beat, ας πούμε. Μετά με τον Infinite θέλαμε να κάνουμε G-Funk. Το δούλεψα πάρα πολύ, ας πούμε, και έχει μείνει πολύ στο σκληρό μου αυτό. Από την άλλη, μ' άρεσε και το drill το αγγλικό και το grime και το afrobeat και το dancehall και για χρόνια τι έκανα σαν παραγωγός? Για κάποιο καιρό δούλευα το ένα, έπαιρνα άλλα στοιχεία που χρειάζομαι, κάποιο καιρό δούλευα το άλλο, ξέχναγα τα άλλα στοιχεία, μετά χαωνόμουν, παίρναγε κάποιος καιρός που δεν δούλευα καθόλου, μετά πήγαινα σε εκείνο και τα άλλο. Το οποίο όμως μου δημιουργούσε ένα άγχος ότι πέραν δηλαδή του τι ήχος θα βγει και ότι αυτός ο ήχος θα σε χαρακτηρίσει κλπ. Δημιουργούσε και ένα ζήτημα περσόνας. Δηλαδή ότι. Ποιος είσαι, δηλαδή κατάλαβες. Δηλαδή ότι. Ποιος είσαι πια, μπερδευτήκαμε. Αυτό. Και δυσκολεύτηκα τέλος πάντων να βρω και τι μουσική ακούω, κατάλαβες. Αλλά στην ουσία τα τελευταία 2 χρόνια που παρατήρησα ότι στο Spotify μου, για παράδειγμα,
έχω κάτι της 100 ελληνικό rap. Έχω κάποιο ποσοστό της 100 oriental techno, oriental κλπ. Garage house που είναι τη συνέχεια του Detroit για παράδειγμα. Αλλά όλα τα υπόλοιπα παρατήρησα ότι είναι τρίτα, τέταρτα και πέμπτα στο Spotify μου. Εκεί ας πούμε είδα ότι εν τέλει σε αυτή η μουσική είναι που με παραδείγματος τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια. Τώρα δεν ξέρω πώς είναι. Ναι, okay. Αυτό. Και επίσης είναι ότι σε αυτά τα κομμάτια νιώθω ότι αυτά που έχω να πω με εμένα ας πούμε θα τα άκουγα σε κάποιον άλλον καλύτερα σε αυτό το τομέα. Το οποίο είναι δύσκολη διαδικασία να το βρεις. Δηλαδή και εκεί που νομίζεις ότι έχεις κάτω θα αλλάξει και πας, είναι περίπλοκη η διαδικασία. Και ειδικά για το album, γιατί το να γράψεις ένα single, το ξέρεις και εσύ, δηλαδή το να πεις ότι κάνω ένα single, βγάζω ένα κομμάτι, μπορεί να το κάνεις. Αν πας στιγμή να βγάλεις και να δεις και πώς θα πάει και να δεις και ποιος θα συνδεθεί και πώς. Το να βγάλεις album όμως είναι κάτι που μένει. Για παράδειγμα, πόσους καλλιτέχνες σου βγάζει στο Spotify μέσα από τα daily mix για παράδειγμα, μέσα από λίστες κλπ. Την ημέρα και βλέπεις. Καλά. Πάρα πολλούς. 300. Εκεί όμως, εκεί στην ουσία που θα κρίνει το πιο καλλιτέχνη ακούς εν τέλει, είναι στο ποιανού θα βάλεις να ακούς τα album πια. Ναι, και εγώ το κάνω, δηλαδή όταν έχω τα releases ας πούμε, που βγάζουν κάθε Παρασκευή π.χ. Ναι. Η αλήθεια είναι εντάξει, θα ακούσω τα single άμα κάποιο καλλιτέχνη του γουστάρω πολύ. Αλλά κάποιον που δεν τρελαίνομαι πολύ, άμα δεν είναι δίσκος, λέω οκ, μωρέ. Θα το πάρω πιο σοβαρά. Δηλαδή θα πω ωραία, το σώζω, μπορεί να μην το ακούσω με επιτόπου. Ναι. Αλλά θα πω κάτσε ρε φίλε, αυτός έκατσε, ξέρω εγώ, βγάλει 10 τραγούδια, 8 κάτι. Κάτσε δεν είναι περισσότερο. Ναι. Εν τω μεταξύ, όπως είχε γίνει η εποχή έτσι. Κάποτε ρε παιδί μου ήταν στάνταρ θα πάρεις το δίσκο. Ναι. Τώρα με το που ακούσεις τον δίσκο του άλλου, ας πούμε, ξαφνικά αποκτάει μια περισσότερη νοηματοδότηση για παράδειγμα. Μόνο που θα ακούσεις. Ναι. Ωραία η μητούλα παρεπτόντως. Ναι. Ωραία. Συνεκτικός δίσκος, έτσι. 8 τραγούδια, 7 τι λέγαμε. Θα είναι ή 7 ή 8 τραγούδια, ναι. Ανάλογα αν θα βάλω το instrumental το τελευταίο για outro κλπ. Θα έχει μέσα breakbeat τύπου τη big beat λογική των Prodigy, της έρας των Prodigy, δεν είναι γραφή. UK Garage, το οποίο είναι νομίζω η μουσική με τα οποία τα τελευταία 2 χρόνια την ακούω τρελά. Δεν έχει έρθει ακόμα η Ελλάδα, ελπίζω να μου πρώτος καταφέρει. Ναι, η αλήθεια είναι ένα κύμα που δεν. Ενώ υπάρχει ας πούμε πόσα χρόνια. Καλά, θα μου πεις ότι η Rave ήρθε ακριβώς. Η Rave, ρε παιδί μου, έχει έρθει στη μορφή techno. Έχουμε περάσει και την περίοδο που το Rave είχε έρθει στη μορφή dubstep. Ναι. Εντάξει, ναι, καλά. Εγώ με τα Drum τα αγαπούσα πάντα, αλλά τότε για παράδειγμα που είχε έρθει με την dubstep και αναγκαζόμουν να την παίξω, ας πούμε, ήταν. Το δέλιγμα έπαιζε dubstep τότε στα πρώτα party radical που είχαμε κάνει. Και ήταν και έπαιζε και δελιγματιώτικη dubstep κιόλας, ο Αντώνης. Ήδη ήταν λίγο περίεργη εποχή. Αλλά παρόλα αυτά όμως αυτή τη στιγμή νομίζω στην Αθήνα ριβάρουν. Δηλαδή ας πούμε υπάρχουν, δεν ξέρω αν υπάρχουν πολλά κλαμπ γιατί δεν παρακολουθώ πολύ τη σκηνή. Αλλά νομίζω ότι ριβάρουν. Το UK Garage, ενώ για παράδειγμα στο 90 στην Αγγλία ήταν από τις top μουσικές, αυτή τη στιγμή κάθε δίσκος ενός Άγγλου rapper, πέρα από drill, πέρα από grime, πέρα από hip hop, ας πούμε λίγο πιο classic, το classic της Αγγλίας τέλος πάντων, σίγουρα έχει UK Garage, ας πούμε, ήχο. Τέλος πάντων δεν έχει έρθει, αλλά εγώ το ακούω, δηλαδή με τρελαίνει πάρα πολύ. Και ειδικά από δημιουργική πλευρά δεν έχει έρθει. Δηλαδή το ότι φτιάχνω κάτι που. Είναι καράζο, όχι. Δηλαδή να παίζω μουσική και μπορεί να μπορεί σε κάποια αποθήκη στο βοτανικό, ας πούμε, να κάνω ένα πάρτι και να παίζω. Αλλά απόψε εγώ θα κάνω αυτό δεν υπάρχει. Ναι, και εγώ δεν έχω. Δηλαδή τουλάχιστον δεν έχω ακούσει. Ναι. Όποιος δει αυτή τη κουβέντα και κάνει και καράσει να μας στείλει για να το δούμε μαζί. Πώς θα λέγεται? Ο δίσκος θα λέγεται Punk και θα είναι αρκτικό λέξο του Blemps United Nations of Creativity.
με λίγο για να βγάλουμε μπροστά την καλλιτεχνική υπόσταση των πληβίων, λέγοντας πληβίων όλων των ανθρώπων που αναγκαζόμαστε να εργαστούμε. Έχουμε συνεργασίες στο δίσκο. Θα έχουμε συνεργασίες, ναι. Σε ένα κομμάτι έχουμε μαζί με MC Ginka και Infinite. Σε ένα άλλο κομμάτι συμμετέχει η Μαριλένα Ιωφανού, η Λου, από τη Someone Who Isn't Me. Λου, γράψε το κουπλέ σου γρήγορα. Την περιμένω. Και μια φίλη μου, η Δανάη, η οποία προς το παρόν έχει κυκλοφορήσει ένα κομμάτι που είναι spoken word ποιήση και το έχουμε γράψει και όλα στο στούντιο του Brack το συγκεκριμένο και έχει γίνει και η mix και το mastering. Μιλάμε για τα δυτικά, γιατί εγώ είμαι από Κουρνάζη και η Δανάη State of mind. Και η Δανάη είναι από Κερατσίνη και το κομμάτι είναι έχει και σπόντα για ένα και γνωστό καλλιτέχνη του εναλλακτικού χώρου. Ελπίζω να μην με χεϊτάρει όταν θα το ακούσει. Είναι η πολιτική κριτική, το λέω από τώρα. Ονοματίζει κιόλας. Αλλά το βασικό είναι ότι, εν πάση περιπτώσει, ότι κάνεις ποίηση spoken word και θα είναι το δεύτερο της κομμάτι που θα κυκλοφορήσει και είναι τρομερή και τραγουδάει και στο ίδιο. Οπότε γουστάρω πολύ δηλαδή που κάνουμε τη συνεργασία αυτή μαζί και ειδικά για το δίσκο μας, με τιμάει πάρα πολύ. Από τον Κώστα, τον αόρατο εχθρό, τον φίλο μου, τον AX. Θεωρείς ότι μπορείς να γίνεις η Μαρίνα Σάτι της underground μουσικής. Άμα γίνω θα γίνω κατά τύχη, θεωρώ, όπως γίνονται όλοι viral. Δεν υπάρχει για μένα δηλαδή αξίζει κάποιος να γίνει ή δεν αξίζει. Η Μαρίνα Σάτι δηλαδή, άμα το πάρουμε σε προσωπικό γούστο, εμένα για παράδειγμα στη Μαρίνα Σάτι δεν μου άρεσε τόσο πολύ Μάντισσα. Παρότι δηλαδή ήταν το κομμάτι που την εξύψωσε, την πήγε, δεν μου άρεσε τόσο πολύ Μάντισσα, αλλά μου αρέσει το σπίρτο και Μπενζίνη πάρα πολύ. Και για χρόνια πίστευα και ότι εξαφανίστηκε η Μαρίνα Σάτι, ότι δεν θα μπορέσει να κάνει comeback. Ότι το virality εκείνο θα τη δυσκόλευε. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ και μου άρεσε και το τουκουτουκ τώρα. Ναι. Βέβαια το βίντεο κλιπ της τώρα μου φάνηκε λίγο πολύ bite τώρα της και πολύ αισθητικοποίηση και διαστρέβλωση της κουλτούρας επαρχίας. Ναι. Σε ένα μέσο χωριό να πας, σε καμία περίπτωση δεν συναντάς τέτοια εικόνα, αλλά εν πάση περιπτώσει εντάξει, αυτό είναι. Όχι, έκανε νομίζω και με. Πώς τα λένε, είναι κάποιες περιπτώσεις που ενώ σου φαίνονται καινούργια ως ονόματα ή ότι τέλος πάντων γίνανε pop, νομίζω ότι είναι επειδή έγινε πρόσφατα σχετικά και με τη Σάτι, ας πούμε. Εντάξει, κάνανε views, ρε παιδί μου, ενώ είχε ακροατήριο. Βασικά κάνανε κοινό, ρε, γιατί δεν είναι τα views σαν views. Δηλαδή μπορεί να πάρεις views πολλά, βλέπεις πολλούς καλλιτέχνες που έχουν πολλά views και νιώθεις ότι ποιος τους ακούει αυτός. Ναι, και πριν 8 χρόνια τα είχε αυτά τα hit. Αυτό. Αλλά τώρα είναι το τέτοιο, που νομίζω ότι υπάρχει αρκετή δουλειά από πίσω. Δηλαδή, ας πούμε, και με βάση πώς το λένε, το timeline που σου πούμε, η Σάτι, ξέρω εγώ, είναι σαν εμένα. Δεν είναι ένα κορίτσι που είναι 22 χρόνων και ξαφνικά boom πάρτα. Δηλαδή, έχει παίξει δουλειά από πίσω και προφανώς προσπαθεί να την εξαγγείλει και καλά κάνει. Με ποιο τρόπο. Κοιτάξτε, είναι. Δηλαδή, το σπίρτο από τη Μάντισσα μπορεί να απέχουν 10 χρόνια. Απέχουν 10 χρόνια και φαίνεται και upgrade, έτσι, μουσικό. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, η παραγωγή του σπίρτου και βενζίνη, άμα μιλήσουμε καθαρά παραγωγικά και σαν geeks της παραγωγής, έχει στοιχεία μέσα τα οποία εγώ, έχοντας και oriental background που τα άκουγα μικρός, κρυφά άκουγα, γιατί μικρός δεν ήθελα να λέω ότι ακούω τσιβραντέλια, αλλά έχει μέσα άφρο στοιχεία, έχει dancehall στοιχεία, έχει πάρα πολλά πράγματα τα οποία η γυναίκα υφανεί ότι έχει δουλέψει στο μυαλό της και έχει μπορέσει να το. Είναι δουλειά. Τώρα από εκεί πέρα. Έχει guilty pleasures. Τύπου πράγματα που γουστάρεις να τα ακούς, αλλά δεν θα το πεις και πολύ. Τώρα πια όχι. Κάμερα, ξέρω. Τώρα πια όχι. Τώρα πια όχι. Τώρα πια έχω γίνει, δεν με νοιάζει καθόλου. Παλιά νομίζω έτσι είναι. Εγώ νομίζω έτσι είναι. Δηλαδή. Εντάξει, τώρα εγώ είμαι 33-44, εσύ πώς είσαι? Ναι. Εσύ πώς είσαι? 37.
Δηλαδή, άμα καθόμασταν να πούμε τώρα, δηλαδή θα ήταν. Βασικά. Guilty pleasure, αλλά το λέω όμως. Μ' αρέσουν τα trap τύπου Thanos και Light κλπ. Δεν μ' αρέσουν για παράδειγμα τα πολύ μάτσο τύπου Fly Low. Δεν μ' αρέσουν αυτά του τύπου ηγεμόνας κλπ. Ναι. Μπορεί να μην με τρελάνουνε, ας πούμε. Ψάχνεις τα πιο φαν. Και ναι, κυρίως αυτό, ας πούμε. Ναι. Ή για παράδειγμα ένα τραγούδι που άκουγα συνέχεια ήταν του Νταμιάν, το Μάγια. Που ήταν έτσι φτετελό τσιρίκος αυτός, τώρα εντωμεταξύ κατέβηκε στο μύδο και δήμο με νεκείο. Χάτι τώρα. Κατάλαβες τώρα τύπου. Εξαργύρωσε. Δεν είναι μόνο εξαργύρωση, παιδί μου. Είναι αυτό που έχουμε εμείς στο μυαλό μας, σαν τριαντάριδες hip hop, ας πούμε. Έχει έρθει τόσο τούμπα που δεν μπορούμε να το χωνέψουμε όλα αυτά τα πράγματα που έχουμε. Μας είναι πολύ δύσκολα. Αλλά ενώ αν με ρωτήσει κάποιος θα του πω ότι το ακούω χύμα. Και μετά ακόμα και να παίξει συζήτηση κλασικά για το. Ναι, αλλά είναι σεξιστές. Ναι, αλλά είναι νεόπλουτοι. Ναι. Δεν θα κάτσουμε να πιάσουμε αυτή την κουβέντα. Αλλά καλώς κακώς, αν μας αρέσει κάτι μουσικά, είναι πάρα πολύ δύσκολο να αντισταθείς να τα ακούσεις και μπαίνεις και εσύ σε αυτή την αντίφαση. Ότι πολλές φορές έχεις κόντρα να τα πιστεύεις. Τι άκουγες σου έφτιανε στο δίσκο ή τι γουστάρεις? Και τον τελευταίο καιρό κατά βάση σταθερά ακούω Garage House. Και σταθερά ακούω Garage House γιατί λόγω δουλειάς στο σπίτι, δηλαδή τα προηγούμενα 2 χρόνια που δούλευα στις τηλεπικοινωνίες και μετά έκανα ιδιαίτερα μαθηματικών φυσικής, DJ sets κλπ. Δεν παίρναγα πάρα πολύ χρόνο στο σπίτι. Οπότε το χρόνο το διαθέσιμο στο σπίτι το αφιερώνω κυρίως χαλάρωση. Οπότε το Garage House που είναι μια μουσική που έχει και τη χαλάρωση και το ανεβαστικό μέσα, είναι instrumental, μου το έδινε πάρα πολύ και μέσα αυτό κόλλησα και τώρα έχω περάσει, ενώ θεωρητικά είναι μια μουσική που είναι για background, έχω περάσει το ότι ψάχνω μουσική και κομμάτια και καλλιτέχνες σε αυτό. Από εκεί και πέρα ακούω μια στο τόσο και για μια εβδομάδα θα κολλήσω να ακούσω ελληνικό rap. Μ' αρέσει για παράδειγμα πολύ η Χαρά, ας πούμε. Το γυναικείο ραπ στην Ελλάδα είναι μια σκηνή από μόνο του πια. Πραγματικά είναι μια σκηνή από μόνο. Δηλαδή, ναι, δεν είναι. Η τάδε. Ναι, και είναι πολύ αντιφατικό και περίεργο όλο, αλλά είναι. Βασικά σου πω. Κάποια στιγμή έβλεπα μια συνέντευξη της Έξπε. Όπου τώρα ήταν συνέντευξη, το είχε γράψει σε post. Δεν θυμάμαι. Εν πάση περιπτώσει, είναι για παράδειγμα ότι αυτό που λέει, ότι για γυναίκα καλή είναι. Το οποίο πρώτον, όλοι οι άντρες έχουμε πέσει σε αυτό πιο παλιά. Που ακούγαμε μόνο αντρικό ραπ, ας πούμε, και ακούγαμε μια γυναικεία φωνή, λέγαμε για γυναίκα καλή είναι. Αλλά το βασικό είναι ότι πρόσφατα συνειδητοποίησα ότι αν βάλω την πρώτη πεντάδα ελληνικού ραπ, ή δεκάδα βασικά, ελληνικού ραπ αυτή τη στιγμή μου πεις, είναι σίγουρα 3 γυναικεία ονόματα. Που παλιά δεν το είχα αυτό. Ναι. Που σημαίνει ότι τώρα πια δηλαδή, δεν λέω ότι είναι ίσα τα πράγματα, δηλαδή όλοι οι άντρες rappers βλέπουν τις γυναίκες με τον ίδιο τρόπο, αλλά αυτή τη στιγμή όντως, δηλαδή ακούς, ξεφεύγει το μυαλό μου ότι αυτό είναι γυναικείο ραπ, ξέρω εγώ. Ναι. Είσαι στη φάση ακούω ραπ. Ναι. Μετά εντάξει, τώρα υπάρχει και έχω καταλάβει ότι υπάρχει η διαφορά φεμινιστικού ραπ, γυναικείου ραπ και το οποίο εντάξει δεν είμαι σε θέση να το κρίνω. Δεν το κρίνω, να πάρω θέση αυτό. Αλλά τα ακούω και τα δύο, για παράδειγμα. Λόγω της κοπέλας μου ακούω αρκετά dancehall, επειδή ακούει. Πιο πολύ την άκουγα αυτή τη μουσική στο πλαίσιο του να παίξω πάρτι, κορωνόμουν και σπίτι και το έπαιζα, αλλά δεν είμαι ο άνθρωπος που θα ακούσω τόσο στην καθημερινότητά μου. Παρ' όλα αυτά, η κοπέλα μου και ο Φέντερ, ο Στέλιος, επίσης παραγωγός με τον οποίο συνεργάζομαι, είναι ο άνθρωπος που το πρωί με τον καφέ μπορεί να ακούσει ρεγκετόν, το οποίο δεν το καταλαβαίνω, αλλά, αλλά συνειδητοποιώ ότι γίνεται. Και ειδικά ο Στέλιος, ας πούμε, που μετά το DJ Silence παίζει να είναι ο μόνος dancehall παραγωγός. Υπάρχουν στην Ελλάδα παραγωγοί που κάνουν dancehall.
Ή τέλος πάντων να είναι βασικό τους είδος. Να είναι το βασικό τους είδος, όχι. Φυσικά, μπορεί να έχουν κάνει να είναι hip hop παραγωγή και να έχουν κάνει και, να έχουν κάνει και ένα dancehall. Afrobeat άκουγα τα προηγούμενα χρόνια, αλλά τώρα το έχω ψιλοβαρεθεί, δεν το προτιμώ τόσο. Και Chief Tetelo House. Πεθαίνω, τρελαίνομαι. Ειδικά τώρα οι Acid Arab για παράδειγμα, οι οποίοι ξεπέρασαν λίγο το virality που είχαν. Οπότε τώρα κάνουν πολύ περισσότερο, νιώθω ότι κάνουν πολύ περισσότερο focus στην oriental μουσική και με remixes που κάνουν σε άλλους. Και τους ευχαριστούμε δηλαδή πολύ περισσότερο τώρα. Νιώθω ότι δηλαδή δεν έχουν στο μυαλό τους αυτό και έχω ψάξει και άλλους δηλαδή που κάνουν κάτι τρελές μουσικές και είτε είναι Ευρωπαίοι είτε Ασιάτες ας πούμε και τάκτα, οκ. Καλά, υπάρχει υπερπληροφορία. Δηλαδή, πάντα. Και εγώ με χαούνε αυτό. Εσύ μπορείς σε αυτή την φάση με τη μουσική. Αντέχεις να ψάξεις μουσική. Αντέχω, δεν έχω το χρόνο που χρειάζεται για να ακούσω. Με την έννοια ότι εντάξει, όταν είσαι μαγαζί και δουλεύεις, υπάρχει το εξής. Ότι τα μισά πράγματα που ακούς, που ακούω όχι τελικά, μπορείς να τα παίξεις και στο μαγαζί, ανάλογα την ώρα κάτι. Δηλαδή κάτι πιο χαλάρο το πρωί με τον καφέ, κάτι λίγο πιο ανεβαστικό το βράδυ, οτιδήποτε. Απλά τα άλλα μισά, είτε λόγω στίχων, είτε λόγω vibe, είτε δεν ξέρω εγώ τι, δεν μπορείς να τα παίξεις. Και αυτό τι σημαίνει ότι κάποια πράγματα θα τα ακούσεις, αλλά σε περιβάλλον που δουλεύεις, άρα δεν θα έχεις προσοχή. Ισχύει, ναι. Και ακούς τα άλλα. Οπότε για κάποιο λόγο, ας πούμε, όταν μπορώ να ακούσω κάτι, ακούμε κυρίως ελληνικό rap. Έχει καταλήξει εκεί. Να πούμε εδώ πέρα τώρα για ελληνικό rap ότι δεν είναι πολύ ωραίο το καινούργιο του Infinix με τον NED. Ναι. Που κάνανε με το. Εν τω μεταξύ, τώρα εγώ με τον Infinix πέρα ότι γνωριζόμαστε χρόνια, κάνουμε παρέα χρόνια, συνεργαζόμασταν και χρόνια, έτσι. Από τότε που τον θυμάμαι να δουλεύει μαζί μου, δηλαδή τον άκουγα για χρόνια ούτως ή άλλως, παίζαμε και μαζί στις πλατείες κλπ. Τότε στα αυτοοργανωμένα κλπ. Αλλά μετά, οπότε εγώ έχω συνηθίσει τον Infinix να τον ακούσει πιο G-Funk, πιο κλάμπο hip hop ας πούμε κατάσταση. Και ξαφνικά τον ακούσε true boom bap, old school, πιο... να λέει για αυτή τη... Πιο golden era. Ναι, και οριακά είμαι στη φάση να του πω ότι μήπως τόσα χρόνια μαζί μου καθόσουν τώρα και χάνεις ας πούμε που έχει πατήσει τρομερά ρε παιδί μου και το Wakanda για παράδειγμα που είναι και το πιο γνωστό είναι τρομερό κομμάτι και το Spielberg και άλλα, αλλά θέλω να σου πω πέρα από την επιτυχία ή όχι, ενώ του τέριαξε γάντια ας πούμε. Και ο NED μου άρεσε γιατί ούτως ή άλλως είναι, θυμίζει και αυτή την εποχή ας πούμε, το DIY, rap live. Εντάξει, τώρα χωρίς αυτή την εποχή και αυτό το mindset ρε παιδί μου του φτιάχνω μουσική γιατί φτιάχνω μουσική τελεία, δεν θα φτάναμε. Καλά, σίγουρα, ναι. Δηλαδή θυμάμαι και όταν είχε βγει ο πρώτος δίσκος του Lex, ας πούμε, το λέγαμε αυτό και με κάποιους φίλους, ότι ρε παιδί μου εκείνη την περίοδο, αν όλο αυτό το κομμάτι του DIY και στη φάση τη χειρότερη της ελληνικής κρίσης, εγώ τότε κτλ, τρομακτική φτώχεια κτλ, δεν υπήρχε αυτό το κομμάτι το οποίο αγκάλιασε και το κομμάτι του Lex, που ο Lex το αγκάλιασε πρώτος, δηλαδή αναφέρθηκε σε θέματα στα οποία δεν συζητούσε σε άλλα τραγούδια των Βόρεια Συρία. Δεν θα φτάναμε στη γιγάντωση ας πούμε αυτού του κομματιού γενικώς που λέμε ελληνικό ράπ. Και εκεί ξεκίνησε να γίνει και η γιγάντωση νομίζω, με τους ταπεινούς και πεναλμένους. Είναι περίεργο το ελληνικό ράπ πάντως πως εξελίχθηκε μέσα από την και νομίζω δεν προλάβαμε να το πάρουμε χαμπάρι. Τώρα σιγά σιγά το παίρνουμε χαμπάρι. Ναι. Ειδικά όσοι υπάρχουν. Εσύ νιώθεις κομμάτι του ελληνικού ραπ σαν παραγωγός. Τώρα πια, έτσι, όχι σχέση με παλιά. Μπα. Δεν ξέρω, για κάποιο λόγο δεν νιώθω. Να σου πω κάτι, δεν είναι περίεργο όμως που... Κομμάτι της ευρύτερης ας πούμε ραπ κοινότητας νιώθω και το υπερασπίζομαι full. Ναι, δημιουργικά, αυτό εννοούσα. Δεν μπορούσα ποτέ να το δω έτσι. Αλλά είναι, δηλαδή... Τι? Εσύ? Και εγώ την ίδια απάντηση έχω. Δηλαδή, ας πούμε, αυτό το kind of hip hop artist για παράδειγμα που λέω... Outside Ισχύει. Το τραγούδι. Ρε παιδί μου, τότε, για παράδειγμα, τότε που το είχα γράψει, το είχα στο μυαλό μου ότι στην ουσία, όπως εγώ άκουγα τον Τρίκη,
από τους Portishead ή άκουγα τον Channel 3 από το Compton, ότι τους ένιωθα hip hop αυτούς τους ανθρώπους. Εντάξει, ο Trick ήταν πάνω και reggae και hip hop μαζί. Ναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, μην το εξειδικεύσουμε. Τους ένιωθα hip hop, παιδί μου, με κάποιο τρόπο. Και απλά ήταν, εγώ, σαν hip hop ακροατής, ήταν η εναλλακτική μου επιλογή από το να ακούσω Mobb Deep. Παρότι εγώ ακούω πιο πολύ Tricky, κατάλαβες τι εννοώ. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπω ότι υπάρχει ένα κύμα ανθρώπων στην Ελλάδα που τώρα για παράδειγμα όμως που ακόμα στο δίσκο έχει πιο πολύ rap. Παρότι ας πούμε έχω πει ότι έχω κάνει αποχυπκοποίηση, κυρίως από την περσόνα του. Ωραίο αυτό. Του hip hop, ότι έχει πιο πολύ rap. Ότι υπάρχουν μια σειρά ανθρώπων που έχουμε υπάρξει στο hip hop και όχι δεν πετύχαμε στο hip hop, δεν μείναμε στο hip hop, αλλά πηδώντας προς το πιο εναλλακτικό νιώθουμε hip hop. Για παράδειγμα, σου λέω και εσύ και εγώ και ο Sigma Taf για παράδειγμα. Ο Sigma δεν ξέρω τι νιώθει, αλλά και ο Ghetto Rock για παράδειγμα. Ο Ghetto Rock π.χ. Δεν νιώθω ρε παιδί μου ότι είναι. Ότι κατατάσσει τον εαυτό του στο strictly hip hop. Αλλά όταν πάει να συνομιλήσει με κάποιον νιώθει hip hop. Ναι, αυτό είναι. Αυτό, δηλαδή είμαστε μια σειρά parts που, μπορεί να μην κάνουμε strictly hip hop, μπορεί να κάνουμε, να μην κάνουμε, αλλά κατά βάση νιώθουμε hip hop. Αυτό είναι το. Ναι. Ζω, νιώθω hip hop, πώς το λέγα. Ναι. Ωραία. Πότε βγαίνει δίσκος? Αλλά τώρα ελπίζω, αυτό είναι καθαρά θέμα budget. Καλά, είναι θέμα τώρα μέσα Δεκέμβρη. Αναγκαστικά θα πρέπει να τελειώσει, δηλαδή για να μην τελειώσει θα πρέπει να γυρίσουν. Τώρα από εκεί πέρα μετά είναι πιο διαδικαστικό, δηλαδή δεν έχω αποφασίσει ποιος γραφίστας θα μου κάνει το εξώφυλλο. Θα ήθελα να κάνω βίντεο κλιπ μαζί με το δίσκο, γιατί αναγκαστικά τώρα. Έτσι πάλι. Έτσι. Κανονικά δεν είναι ανάγκη να πηγαίνουν έτσι. Αλλά καλώς κακώς η εικόνα αυτή τη στιγμή και στο industry αλλά και στο social media και σαν στην καλλιτεχνικό στερέωμα χρειάζεται και κάποιος με κάποιο τρόπο εικόνα και το βίντεο κλιπ στο δίνει αυτό, μια αισθητική ας πούμε. Οπότε θα ήθελα να τα κάνω μαζί, πράγμα που θέλει και budget. Αλλά σκοπεύω δηλαδή τώρα μέσα στους 3 μήνες στους υπόλοιπους τις επόμενες να έχει βγει. Και το δικό σου πρέπει να βγάλεις κάποια στιγμή. Δεν με νοιάζει, θα βγάλεις. Τα singles που έχουν βγει ως τώρα για παράδειγμα ήταν singles που ήθελα να βάλω στο δίσκο. Η ντοπαμίνη για παράδειγμα την είχα στο μυαλό μου θα πει στο δίσκο, αλλά με έπιασε το ότι τη θεωρούσα καλοκαιρινό κομμάτι και ήθελα να βγάλω το δίσκο χειμώνα προς άνοιξη και μου έκανε πολύ περίεργο. Ναι, λες πώς θα πάει. Ναι. Θα κολλήσει. Και από εκεί και πέρα είναι και αυτό που είχες και πει και εσύ κάποια στιγμή, ότι είναι και οι πολιτικές συγκυρίες που. Δηλαδή τώρα δηλαδή έχουμε τον πόλεμο, ποιο πόλεμο, έχουμε την επίθεση του Ισραήλ στην Παλαιστίνη. Ναι, έχουμε την επίθεση της Ρωσίας στην Ουκρανία. Έχουμε τόσα πράγματα τα οποία δεν μας αφήνουν να πούμε και ότι ας πούμε είμαστε 100% δημιουργικοί. Δηλαδή γυρνάς από τη δουλειά, ναι. Έχεις να δεις τι έγινε στο ένα, τι μετά, η καταστολή, πιάσανε τον τάδε, έχει τα δικαστήρια, μετά το ένα το άλλο. Νομίζω δηλαδή ότι είναι λίγο και η ευχή και η κατάρα του πολιτικοποιημένου καλλιτέχνη ας πούμε, να μην έχει αντικειμενικά τόσο ελεύθερο χρόνο να τον αφιερώσει στο δημιουργικό. Ή να επιλέξει τα θέματά του και να μην βομβαρδίζεται από όλα τα άλλα θέματα που υπάρχουν. Παίζει και αυτό. Ναι, ας πούμε στο δίσκο δεν υπάρχουν ακριβώς θεματικές. Δηλαδή έχω βάλει ατάκες, όχι ατάκες, έχω βάλει διάφορα πράγματα που καταλαβαίνεις ας πούμε, σε τι αναφέρονται. Αλλά δεν είναι πάρα πολλές θεματικές. Γιατί τι πρώτο να μιλήσεις για παράδειγμα. Να μιλήσεις για την φασιστοποίηση της κοινωνίας, να μιλήσεις για τους υπεριαλιστικούς πολέμους, να μιλήσεις για το σεξιστικό πατριωτικό κομμάτι που περιέχει και την αυτοκριτική μέσα, ενώ είναι. Ναι. Θέλει να βγάλεις 650 τραγούδια, άμα το πάσω λίγο. Στα τραγούδια μιλάω, ας πούμε. Για το καθένα ξεχωριστά, ξέρω εγώ.
Επόμενη εμφάνιση live, κάτι. Live. Ναι, αυτόν τον καιρό δεν έχω κλείσει κάτι. Θα παίξω guest στο live του Shakespeare στο Barrage στις 10 Δεκέμβρη. Θα είναι και ο Αλέξανδρος Τιτκόφ. Βασικά είναι live του Shakespeare με τον Αλέξανδρο Τιτκόφ και ναι. θα παίξω guest. Στις 29 έχω DJ set στο καφεκού του μπαρ. Πέρυσι είχα κάνει και πρωτοχρονιά, το είχαμε ξεφτυλίσει. Το είχα κάνει, μιλάμε. Μπουρνάζ το είχα κάνει πέρα. Τελείως. Τώρα θα παίξω 2 μέρες πριν την πρωτοχρονιά. Αλλά για Γενάρη και μετά δεν έχω κλείσει τίποτα. Γιατί άμα μπω στη λογική ότι θα κλείνω live, θα κλείνω ένα set, θα κλείνω. Δεν θα με αφήσει να τελειώσω το CD αυτή τη στιγμή. Και το χειρότερο είναι ότι θα μου φέρνει συνέχεια καινούργιες ιδέες. Και λέω εντάξει, όχι. Δηλαδή έχει 2 χρόνια αυτό το πράγμα. Δεν αντέχω άλλο. Ωραία. Φάγαμε εδώ τα βουλάκια μας, φάγαμε την πιτούλα μας. Αφήσαμε ψωμί, δεν το δέχομαι. Αφήσαμε ψωμί. Φέρε μου το ψωμί. Λοιπόν, το ψωμί δεν το αφήνουμε. Έχω το σύνδρομο της καταρχής. Γιατί αλλιώς θα ψάχνουμε τα τάθρα και σε ό,τι βλακεία βρούμε. Ήταν ένα food stories μαζί με τον Vox Populi. Περιμένουμε το punk. Μεταφράζεται έτσι το ανεπικρατελεία. Καλά. Λοιπόν, περιμένουμε τον επόμενο δίσκο, το νέο δίσκο punk, τους επόμενους μήνες. Μείνετε συντονισμένοι, κάντε κανένα subscribe εδώ, like και αυτά. Να δούμε και άλλους ανθρώπους της τέχνης και όχι μόνο. Όλοι μαζικά συγκροτημένα και περιφρονημένα. Πηγαίνουμε, κάνουμε subscribe στο κανάλι του 50 Γαστρό και ερχόμαστε να φάμε, να πιούμε και για καφέ. Ωραία. Να τα λέμε αυτά. Να τα λέμε όλα.